Γεια σας! Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε λουκουμαδάκια? Λουκουμάδες, ξέρετε, με μπόλικο μελάκι από πάνω, κανελίτσα. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 500 γραμμάρια χλιαρό νεράκι. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια μαγιά. Θα βάλω 30 γραμμάρια ζάχαρη. Ανακατεύουμε καλά. Θα βάλουμε αλευράκι. Και θα βάλουμε και 7 γραμμάρια αλάτι. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά. Έτσι, το αλεύρι που έβαλα είναι για όλες τις χρήσεις, είναι μισό κιλό, δηλαδή βάζω ίδια αναλογία νερού και αλεύρου. Ανακατεύουμε καλά και θα το σκεπάσουμε με μία μεμβράνη, με μία πετσετούλα, να το αφήσουμε να ενεργοποιηθεί, να φουσκώσει. Εντάξει, όταν είναι έτοιμο θα σας δείξω την υπόλοιπη διαδικασία. Αυτό είναι το μυστικό στους λουκουμάδες, να παίζετε με τη φωτιά. Δηλαδή όταν ξεκινάτε να ρίχνετε λουκουμάδες μέσα, δεν θέλουμε δυνατή φωτιά, γιατί θα ψηθούν οι μισοί και οι άλλοι μισοί δεν θα ψηθούν. Οπότε τι κάνουμε, χαμηλώνουμε τη φωτιά και όταν θεωρούμε ότι έχει γεμίσει η κατσαρολίτσα μας, σε αυτή την περίπτωση τη δυναμώνουμε. Βλέπετε, ψήνονται όλοι ομοιόμορφα. Πάμε να συνεχίσουμε. Με το που ρίχνουμε αυτός που θέλουμε μέσα, δεν αμώνουμε τη φωτιά.
Λοιπόν, όπως βλέπετε τα λουκουμαδάκια μας είναι έτοιμα. Σε λίγο θα τους βάλω και μελάκι και λίγη κανελίτσα. Εσείς όμως, ωστότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook, Μαγειρικές Απολαύσεις, και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr στην περιγραφή του βίντεο αλλά και σε καρτέλες. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!